Σου αρέσει η παραδοσιακή μουσταλευριά με γεύση και άρωμα Κρήτης, αλλά πιστεύεις ότι είναι δύσκολο να σου πετύχει? Μην το σκέφτεσαι καθόλου. Σου έχω συνταγή για την πιο νόστιμη και εύκολη μουσταλευριά Κρήτης. Θα δεις κι εσύ ότι μπορείς να φτιάξεις αυτό το υπέροχο έδεσμα εύκολα και γρήγορα. Είμαι η Αγγελική Λανακάκη και σε καλωσορίζω στο Family Time. Και αν δεν έχεις κάνει ακόμα εγγραφή, πάτα στο κόκκινο κουμπάκι και κάνε κλικ στο καμπανάκι για να μην χάνεις τα νέα μας επεισόδια. Αύγουστος λοιπόν, ο μήνας του τρίγου, το πανηγύρι του καλοκαιριού, όπως συνήθιζαν να λένε οι παλαιότεροι. Το σταφύλι, ο ευλογημένος αυτός καρπός που μας δίνει τόσα διαφορετικά προϊόντα, τόσες διαφορετικές γεύσεις. Από το χυμό του φτιάχνουμε το κρασί, τη ρακή και το ξύδι. Από το μούστο φτιάχνουμε το πετιμέζι, αλλά και τη μουσταλευριά, την οποία όταν αποξηράνουμε έχουμε τα κεφτέρια. Η μουσταλευριά λοιπόν είναι ένα παραδοσιακό, μυρωδάτο και νόστιμο γλυκό, γεμάτο καλοκαιρινές αναμνήσεις και σήμερα θα σου δείξουμε βήμα-βήμα πώς να φτιάξεις την πιο νόστιμη και μυρωδάτη μουσταλευριά. Τα υλικά μας. 5 ποτήρια μούστο κομμένο. 1 ποτήρι αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Λίγα φυλαράκια αμπαρόριζας για το άρωμα, τα οποία αφαιρούμε στο τέλος. Καρύδια, κανέλα και σουσάμι για το πασπάλισμα. Βάζουμε λοιπόν σε μια μεγάλη κατσαρόλα το μισό μούστο με την αμπαρόριζα να βράσει. Στο μεταξύ διαλύουμε το αλεύρι στον υπόλοιπο κρύο μούστο. Αν το αλεύρι μας δυσκολεύει στο να διαλυθεί, το περνάμε και από μία σίτα. Αφού βράσει ο μούστος, χαμηλώνουμε τη φωτιά και προσθέτουμε το χυλό σιγά σιγά, ανακατεύοντας συνεχώς μέχρι να πήξει η μουσταλευριά και να αποκτήσει μία μεταξένια υφή. Κατεβάζουμε τη μουσταλευριά από τη φωτιά και τη μοιράζουμε σε μικρά ή μεγάλα μπολ, πασπαλίζοντας με καρύδια, σουσάμι και κανέλα. Δοκίμασε λοιπόν και εσύ να φτιάξεις αυτή τη συνταγή για την πιο νόστιμη και αρωματική μουσταλευριά και θα χαρούμε πολύ να μοιραστείς μαζί μας τις εντυπώσεις σου αφήνοντάς μας ένα σχόλιο. Και αν σου άρεσε αυτό το βίντεο μπορείς να το μοιραστείς με τους φίλους σου. Επίσης μπορείς να πατήσεις like και αν δεν έχεις κάνει ακόμα εγγραφή, κάνε το. Και μην ξεχάσεις το ραντεβού μας για την ερχόμενη εβδομάδα. Μέχρι τότε να είσαι καλά.